το τυράκι που βάζει ήταν σπιρτόκοτο. Αν έβαζε παραπάνω, τον μάλλον το μάγειρα. Τα σίκα, ας πούμε, στην νηστεία τη Σαρακοσίας και έτσι που βάζαμε όταν κάναμε ξεροφαγία, τα σίκα ήταν 6. Όχι 7, 6. 6 σίκα. Και έκανε έτσι, το φαγητό λειτουργεί. Αυτά είναι έτοιμα τώρα. Λοιπόν, 8 ψωμιά χωράει εδώ μέσα. Στην αρχή που είχα έρθει στην αρχή, είχα βάλει μου λέει θα βάλει το χέρι μέσα και θα μετράς μέχρι το 20. Τότε είναι έτοιμο. Αλλά είχαμε αποτυχία και μετά βάλαμε το θερμόμετρο. Και στα 220 πάει, 230, στα 170 είναι έτοιμο. Αφού δεν κάψει το χέρι σας. Ναι. Πάλι καλά. Είναι του φούρνου εδώ που φέρνουμε. Ωραία, όλα ωραία. Εδώ το χωράφι, μαρουδάκια, κρεμμυδάκια. Ναι, τώρα μαρούλια και κρεμμυδάκια. Τώρα μιλάμε για βουνό, έτσι δεν έχει και να πεις ότι το χώμα μέσα και στις πέτρες εδώ μιλάμε. Ο κρυολόγος όπως το πεις. Η αποθήκη. Η αποθηκούλα. Τα οποία με την υγρασία κρατιούνται και τα Πατάτες, θα βάζουμε όλα τα τρόφιμα. Μεγάλη σπηλιά. Μπανάνες, δικές μας οι μπανάνες. Δόξα τω Θεώ. Όχι, μπανάνες εδώ, μόνο στην Κρήτη. Μπανάνες είναι δικές μας. Κάτω πιστέψατε. Εδώ κοιμάμαι το καλοκαίρι, εδώ, στο καύσωνα. Εδώ κάθομαι. Δεν κάνει πολύ ζεστή, πώς θα κοιμάμαι. Ναι. Και στο ματσάδο και εδώ κοιμάμαι. Από εδώ είναι ο ήλιος. Όχι, το καλοκαίρι ο ήλιος πάει κατακόρυφα. Ο Εκεί ήλιος πάει. το χτυπάει δηλαδή. Από εκεί ένα τέλει και πάει έτσι. Βέβαια. Το χειμώνα πάει εκεί Ναι. και το καλοκαίρι σιγά σιγά πάει απάνω. Και στο ματσάδα και εδώ κοιμάμαι. Φακές, Τι δίζα, δουλειά κάνετε εδώ. για τον πόλεμο εδώ. Έτσι. Άμα έγιναν 30 χρόνια πόλεμος. 30 χρόνια και πόλεμο. Οι μπανάνες σίγουρα δεν είναι δικές σας. Καλά, εγώ το είπα και εσείς τίποτα. Εδώ αυτή η σίτα είναι κάτω πορτοκαλιές και λεμονιές. Η σίτα αυτή είναι για το χιόνι, για να μην τα κάψει το χιόνι. Φέτος έβγαλα 60 κιλά λεμόνια. Κοπριά από τα μουλάρια. Δεν έχουμε άλλη. Δευτέρας κατηγορίας είναι, αλλά πού να τα βρεις τώρα. Κατσικείς εδώ για να έρθει εδώ. Τα πορτοκάλια μέσα που φάγαμε στην τράπεζα, πατέρα, ήταν δικά σας ή ήταν? Γιατί ήταν πολύ έτσι. Δικά μας. Δεν ξέρω, είχαμε και δικά μας. Είχατε δηλαδή, είχε. Δεν ξέρω τι σας έβαλε. Μπορεί να τα έχουν τελειώσει. Λοιπόν, εδώ στέλνουμε πράγματα κάτω. Μέχρι 10 κιλά. Αυτοί άμα θέλουν κάτι, εμείς άμα θέλουμε κάτι, φωνάζουμε. Και μέχρι 10. Έχω και ένα καφάσι μέσα. Τώρα για 1 γράμμα τώρα θα... Αυτό εδώ, εδώ. Αυτό είναι το φρένο. Λοιπόν, εδώ κοιτάω, μόλις πάει να τελειώσει, πατάω το φρένο. Πατάω το φρένο. Και κόβει από κάτω τη... Εδώ, ναι, τα κάκια. Και το κόβω το φρένο. Τώρα δεν υπάρχει χρόνο να πάει κάτω. Πάει μόνο του τώρα, Πάει μόνο του και εδώ κοιτάω, μόλις πάει να τελειώσει, και το τραβάω. Δεν μπορείτε να το κόψετε από εδώ. Όχι, μπορείς να φας στο χέρι σου. Πάει έτσι και Πάει όλο. Βέβαια. Είναι επικίνδυνο, και πατάω το φρένο και μετά το ανέβαλα το πάνω. Μετά αντίστροφα. Αυτοί άμα θέλουν κάτι, εγώ άμα θέλω, εδώ άμα θέλουν. Ψωμί δεν έχουμε, στείλε ψωμί, 1 κιλό μπογιά, κάνα μηχάνημα, ας πούμε. Σας έχει μείνει ποτέ, πάτε κάτι έτσι στη μέση? Μισοδού να είναι. Γιατί να μην, όχι. Αλλά μου έχει πέσει όμως. Έχει πέσει. Λοιπόν, αυτό είναι για τον ήλιο είναι, για να μην το κάψει. Είναι μπετονιά, μέσα είναι ψάρευο. Η μπετονιά, ναι. 120 είναι, για να μην το χτυπάει ο ήλιος. Βάζω τώρα. Είναι το τελείωσε εδώ. Δεν ξέρω αν είδατε εδώ την τουλούπα. Παλιά οι γεροντάδες πήραν νερό από εδώ. Εδώ κάτω έχουμε μια στέρνα εδώ κάτω. Γιατί έξω τα λάστιχα τα χτυπάει ήλιος και είναι για να αφήσει τσάι, όχι να... Εδώ είναι πάντα εδώ ξερό. Αυτό είναι πάντα εδώ ξερό. Δεν το χτυπάει, είναι και κάτω. Είναι η τέλεια θερμοκρασία θα λέγα. Ούτε πολύ παγωμένο, ούτε πολύ ζεστό. Τουλούπα. Μπορεί να έχει σε χωριά, δεν ξέρω. Έχω δει, ναι, αλλά... Υπάρχουν, αλλά είναι υπό εξαφάνιση. Είναι υπό εξαφάνιση. Λοιπόν, εδώ είναι το μαρακούρικο. Διάφορα. Αυτό δεν ξέρω αν το έχετε δει ποτέ.
Αυτό βάζεις και. Που το κρατάει, Μπορεί να βάζεις και. Αυτά είναι η παλιά. Τέλειο. Μπορεί να βάζεις και βιδόλογο. Και. Το είδαμε. Και τρυπά. Κάπου έξω. Είναι χωρίς. Αντίκα είναι αυτό, δεν. Αυτό είναι το μουσείο. Και αυτό είναι το σταθερό. Αυτό είναι το σταθερό. Τρύπες σε σίδερο, ξύλα, ό,τι θέλουμε. Αυτό πάτερ τρυπάει και τείχο κανονικά, έτσι. Αλλά βάζεις άλλο τέτοιο. Όχι, αυτό δεν μετακινείται, είναι σταθερό. Όχι, για εκείνο εκεί. Αυτό ναι. Απλά δεν είναι λιμιτούλα. Το άλλο θέλει το γιατί δεν είναι για σίδερα. Μας δείχνετε ωραία πράγματα σήμερα. Ελάτε. Ας πάω και αυτά πάνω. Θα σου χάρισε. Λοιπόν, ελάτε από εδώ. Μόλις έχω το προσφυγητές. Τι θέα, δείξτε που κάθονται οι προσκυνητές και τι ρεμβάζουν. Λοιπόν, εδώ είναι τα χωραφάκια μας. Εδώ φέτος πρώτα θα φέρουν ντομάτες. Βλέπετε τα μεδόβεργες. Θα πάνε, πού είναι οι σωλήνες, θα πάνε 30 πόντους. Σε όλο αυτό το σωλήνα, σταγόνες. Θέλει σκάψιμο φυσικά να φύγει αυτό το αγριόχορτα. Έχω και κάτω χωράφια, αλλά Όλα με το πόδι, πατέρ, έχει 4 τέτοια. Έτσι. Έχει με φτιάρι. Το όρθιο το φτιάρι όμως. Το σκάφο. Και είναι ο τάφος του γέροντα Εφρός. Και βλέπεις πιο πέρα, ναι. Πάμε στο αγιογραφείο. Βόρειο Αιγαίο πέλαγος. Θερμοκρασία είναι Πόσους έχουμε? 9. 9 Θα βαθμούς. σου πω από πριν γιατί αυτό αρχίζει να ζεσταθεί. 9 βαθμούς. Αλλά άμα ζεσταθεί κρατάει όλη τη νύχτα. Εδώ είναι η εκκλησία, μπήκατε εδώ στην εκκλησία. Εδώ έχω μια σπηλιά εδώ μέσα. Εκεί πάω, θυμάμαι όταν κάνει λίγο ζέστη. Λοιπόν, ελάτε στα κελιά μας. Λίγο σκοτεινά είναι εδώ, προσέξτε. Εδώ είναι τα κελιά μας. Ένα κελί περισσεύει, να το έχετε υπόψη σας. Παντρεμένοι είστε? Μάλιστα. Και οι δύο? Όχι ο ένας. Για αυτόν. Γι' αυτό. Ποιος είναι ελεύθερος. Για αυτόν. Λοιπόν, εδώ είναι το γεωγραφείο μας. Δεν είναι για πούλημα εικόνες. Αυτές είναι οι παραγγείλεις εδώ κάτω. Αγία Μαρκέλα. Δείξε αυτό, πολύ ωραίο. Της Χίου. Έπρεπε να γράψετε εδώ της Χίου γιατί νομίζω μία είναι η Αγία Μαρκέλα. Δηλαδή δέχεσαι και παραγγελίες. Δεχόμαστε, αλλά θα περιμένεις κανένα χρόνο, 1,5 χρόνο. Και εδώ είναι η παραγγελία. Και αυτή ήταν μια παραγγελία, αλλά την ακύρωσε ένας Ρώσος. Τελικά βρέθηκε. Α, βρέθηκε. Θα σας έπαιρνε εγώ σήμερα κιόλας. Κάτσε, δεν άκουσες πόσο κάνει. 7 μήνες τη δούλευε ο Παπαδόνιος. 7 μήνες. Μου είχε πει για τους ξένους 5.000 ευρώ, για τους Έλληνες 4.500 ευρώ. Τελικά βρέθηκε πριν κάνα μήνα. 2 χρόνια ήταν απόλυτη εικόνα. Δεν την πρόδευτα. Θα βάζω ένα δάνειο. Δεν θα αργήσει. Γι' αυτό και μόνο πρέπει δάνειο. Λοιπόν, τελικά εντάξει, κάπως την είπε το καλοκαίρι θα την πάρει. Του είπα όμως, άμα βρεθεί κάποιος, Ωραία, θα πολύ του ωραία. πάρω το τηλέφωνο και τέτοια. Άμα το ακυρώσεις, θα το πάρει. Αλλά είναι η εικόνα δικιά σου τούτο. 7 μήνες τη δούλευε με το χέρι όλο, φύλλο χρυσού. Τα πρόσωπα είναι το δύσκολο, τα ρούχα γίνονται εύκολα. Τα πρόσωπα έχει πάρα πολύ. Και όλα τα πρόσωπα είναι διαφορετικά. Δηλαδή έχει. Ναι, πρέπει να τα κάνει διαφορετικά. Πολύ λεπτομέρεια, ναι. Εντάξει. Και 4.000 ευρώ. Τώρα φυσικά μου δώσετε 10.000 ευρώ ή θα την πάρετε. Εντάξει. 10.000 είναι, 10.002, 10.003. Πόσο. Να ξέρετε, αυτά και αυτά δεν είναι αγιορείτικα. Αυτά είναι του εμπορίου, είναι του. Δεν ξέρω από πού έρχονται, γιατί ένας μοναχός δεν μπορεί να το δουλέψει αυτό τον κόμπο. Τόσο κοντό. Είναι πάρα πολύ μικρός. Πολύ μικρός δεν δουλεύεται. Το πιο μικρό που πρέπει να δουλέψει ένας μοναχός είναι αυτό εδώ. Τον Άγιο Βασίλειο. Πότε Δανίλη. Αυτό το δουλεύει ένας μοναχός. Με το χέρι. Αυτό δεν Οπότε δουλεύει. ξεχωρίζουμε τη διαφορά από το. Ναι. Αυτό δεν δουλεύεται. Αυτό είναι μηχανή. Είναι μηχανή. Μηχανής είναι αυτό και αυτό. Και αυτό δεν είναι αγιορείτικο. Να ξέρετε. Όλα τα υπόλοιπα παίρνω από τους μοναχούς για να τους βοηθήσω. Έτσι, ναι. Και καλό είναι. αυτό. Γιατί οι ασκητές τώρα πάνω, στον Άγιο Βασίλειο, που βρίσκονται στα καρούλια,
Δεν πάει κόσμος εκεί. Δεν πάει κόσμος. Σου λέω, φέρτε μου εδώ, βάζω κάνα 2 ευρώ κι εγώ παραπάνω, ας πούμε, και Έτσι. τα παίρνω και τους βοηθάω κιόλας, γιατί και αυτοί έχουν και τα έξοδά τους. Ταινίαμα. Από το γείτονα. Όλα γεωρητικά είναι όλα. Χειροποίητο οπότε θανάσιος, αυτά οι κυριολεφές εγώ τις φτιάχνω. Και πείτε μας για αυτούς τους σταυρούς που έτσι είναι εντυπωσιακοί. Αυτό είναι, τα κάνει απέναντι ο Πάτερ Μιχαήλ. Είναι με χιτό είναι. Πώς το λένε το ελληνικό? Σταμποτό. Ναι. Πώς το λένε? Γύψο. Όχι, σαν γύψο είναι, αλλά... Το έχω δει πως κάνει. Είναι. Α, δεν είναι στην ουσία ξύλο. Όχι, Όχι. απομίμηση. Απομίμηση ξύλου. Είναι, Απομίμηση. ναι. Είναι χιτό. Με τυχάκι. Έχει τη μήτρα, έχει αυτός. Έτσι. Είναι μέσα το χιτό, σαν γύψο είναι αυτό. Και το... Άμα θυμηθώ τη λέξη θα σου πω. Λοιπόν, εντάξει, δεν έχω πολλά. Η Αγιάννα έχει πιο πολύ ποικιλία η Αγιάννα. Εδώ αυτές οι ζώπες είναι χτιστές. Με πυρότοπο είναι αυτές. Αυτό είναι το πρώτο. Ανάβεις μια φορά, καλά την ανάβεις. Περιμένουμε. Κρατάει όλη την... Κρατάει ώρες. Πόσα χρόνια είναι αυτή, θυμάται? 40 χρόνια. 40 χρόνια. Ναι. 40 χρόνια. Παραπάνω, 50 χρόνια. 50 χρόνια. Εδώ μέσα έχει ένα στρογγυλό σίδερο. Στα κάρβουνα το κάνεις ένα έτσι και σου κρατάει πιο πολύ. Δεν το αφήνεις να φεύγει η φωτιά. Έχει ένα στρογγυλό σίδερο. Είναι το καπάκι δηλαδή. Κάπως. Κλάπα, όπως το λένε, κλάπα. Ναι. Και αυτό το αφήνεις, όταν έχει στην αρχή το αφήνεις γιατί θα καπνίσει όλο το σπίτι. Αλλά στα κάρβουνα για οικονομία το κάνεις ένα έτσι και κρατάει πιο πολύ. Και έξω μπορείς να τα τάχατε, αλλά εντάξει, λίγο καπνίζει, θα σας γεμίσει. Άμα μυρίζει ένα από το αέρας, ξέρεις, καπνίζει. Αλλά άλλη ζέστη κάνει. Αλλά είναι πολύ κόμμα. Ναι. Και κάτω έχουμε. Και τι μπορούμε να αγοράσουμε? Ο Πάτερ Βασίλης δεν ξέρω αν σας φτιάξει, δεν έχει έτοιμο. Α, Θα νομίζω παραγγείλει, αλλά Αυτά μιλήσαμε. εδώ είναι τα έτοιμα. Μιλήσαμε με τον Πάτερ Βασίλειο για δάκρυ, για το δάκρυ της Παναγίας. και το δάκρυ της Παναγίας. Μιλήσαμε με τον Πάτερ Βασίλειο και αν... Προλαβαίνετε, έκανα 2 κομμάτια, εγώ νομίζω δεν Ναι, ξέρω. τόσο ένα, δύο. Αν έχει δάκρυ κιόλας. Α, έχει ήδη. Εντάξει. Δάκρυ της Παναγίας είναι. Α, το ιστορικό. Πάτε να διαβάσετε λίγο το ιστορικό. Εδώ είναι το ιστορικό. Εν ολίγης. Το ιστορικό είναι αυτό. Πώς... Αυτά δεν είναι για βούλευα. Έτσι σαν έκθεση, αλλά βλέπει ο κόσμος. Και πόσο όμορφο είναι το πρόσωπο εδώ της Παναγίας μας. Ναι. Ο Αιγυπτάριος, πολύ που δεν το παραδέχομαι ένα Αιγυπτάριο. Ναι, είναι πολύ Αιγυπτάριο. Αλλά είναι Άγιος όμως. Εγώ πας στην Αίγινα και βάζεις το αυτί σου στον τάφο του και ακούς. Έχετε πάει ποτέ? Όχι. Ακούς χτυπούς Έχω πάει στον 3 τάφο του. φορές. Έβαζες το αυτί σου στο... Ναι, το άκουσα. Μα είναι. Το άκουσα και άκουσα σαν να κάπου. Ναι. Κάποιος κάτι, ναι, να κάνει κάτι. Αξίζει να πάτε. Στην Ακούσα Αίγινα. ένα τιν, Αξίζει να τιν. πάτε στην Αίγινα. Η Ιεροσόλυμα δεν έχει πάει η Ιεροσόλυμα. Όχι. Και τώρα Τώρα είναι ένα είναι και δεν ξέρω αν μπορείς να Από πας. εδώ έγινε ακριβώς η Σταύρωση. Εδώ οι πέτρες από πίσω που πάω εγώ είναι όλες ραγισμένες. Είναι ο σεισμός που έγινε τότε που έλεγε το Βαγγέλιο. Από πίσω είναι όλα ραγισμένα οι πέτρες. Δεν φαίνεται από εδώ. Εδώ έχει ένα κομμάτι. Το έχω δει. Αυτό είναι τζάμι πλαστικό, δεν ξέρω. Πατάς και από πάνω και από πίσω είναι όλα ραγισμένα. Έχετε πάει, πάτε? Ναι, το 93. Έχει γίνει σεισμός και όλα ανοίξαν. Εδώ είναι η αποκαθήλωση. Βγαίνει και Άγιο Μύρο εδώ. Εδώ είναι η είσοδος, μπαίνεις εδώ. Η αποκαθήλωση μόνο στο πάνω του σταυρού και βγάζει Άγιο Μύρο από εδώ. Άγιο Μύρο. Εδώ από εδώ Πατριάρχης βγάζει το Άγιο Φως. Από το Μεγάλο Σαββάτο. Βγαίνει με τις Ναι. τα Όλα αυτά κυριά. τα καντήλια αυτά που βλέπετε, όλα σβηστά και περνάει το Άγιο Φως και όλα τα ανάβει. Τα είδα με τα μάτια. Τι είναι να δω. Όλα τα ανάβει. Ανεξήγητα πράγματα. αλλά- Μα γι' αυτό και λέγεται Γι' αυτό θαύμα. και έτσι. Γι' αυτό και λέγεται θαύμα. Γιατί το θαύμα δεν εξηγείται. Πάτερ, τι μπορείτε να συμβουλέψετε στους νεότερους που δεν πιστεύουν, αλλά γιατί θέλουν να το δουν χειροπιαστό. Χειροπιαστό, τι να δουν Να χειροπιαστό. δουν το Θεό, ας πούμε, να δουν το Χριστό χειροπιαστό για να πιστέψουν. Τι προτείνετε στους νέους. Για πείτε μας. Δύσκολη ερώτηση. Δύσκολη ερώτηση. Για να πιστέψουν. Πώς θα πιστέψουν.
Θεός έκανε το καθήκον, έγινε άνθρωπος. Τι άλλο παραπάνω να κάνει, ξέρω εγώ. Σταυρώθηκε, αναστήθηκε. Τι άλλο, τι παραπάνω. Και θαύματα, γίνονται και τώρα θαύματα. Ας δείτε τη βασιλική την πλεξίδα. Που ήταν μέσα στο ελικόπτερο, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Όχι. Που έμεινε ζωντανή, ναι. Θαύματα υπάρχουν μέσα από το κινητό, στο διαδίκτυο. Μπορεί να γνωρίσεις και τον Θεό, μπορεί να γνωρίσεις και τον διάβολο. Ό,τι ψάχνεις αυτό θα βρεις. Θαύματα γίνονται κάθε μέρα, κάθε στιγμή γίνονται θαύματα. Άλλος τα βλέπει, άλλος δεν τα βλέπει. Μάλλον δεν θέλει να τα δει. Και ο Θεός είναι δίκαιος. Σε όλους δίνει ευκαιρίες. Ανεξαιρέτως, σε όλους τους ανθρώπους δίνει ευκαιρίες. Με ένα όνειρο, με ένα βιβλίο που θα πέσει στο χέρι του, θα διαβάσει κάποιο θαύμα από κάποιους συγγενείς φίλους. Πήγαμε στην Παναγία Τίνο, ξέρω εγώ, μας έκανε αυτό, μας έκανε εκείνο, Παναγία, ο Χριστός, ο Θεός. Δεν μπορεί, δεν είναι ένα-δύο θαύματα, είναι εκατομμύρια θαύματα. Δεν μπορεί να πεις ότι αυτά είναι τυχαία. Δεν υπάρχει. Καταρχήν ο Θεός δεν υπάρχει. Υπάρχει σημαίνει το υποαρχή. Δεν είναι ο Θεός υποαρχή. Ο Θεός άρχη. Ο Θεός εξουσιάζει. Δεν είναι υποαρχή. Αυτό σημαίνει το υπάρχει. Είναι υποαρχή ο Θεός. Δεν είναι υποαρχή ο Θεός. Ο Θεός άρχη. Και για αυτούς που έχουν έτσι χλιαρή πίστη, και τι πρέπει να κάνουν να. Ο Θεός στον καθένα, εγώ πιστεύω, δίνει το κατάλληλο φάρμακο. Του δίνει το κατάλληλο φάρμακο, του δίνει ευκαιρίες. Τώρα αυτός, αν ο Θεός το φτύνει και αυτός λέει ότι βρέχει, τι να κάνει ο Θεός τώρα. Τι άλλο να κάνει. Πάντως σε όλους δίνει σημεία, σε όλους. Με ένα όνειρο, με ένα βιβλίο που θα πέσει στα χέρια του, με κάποιο θαύμα που θα ακούσει. Δίνει ευκαιρίες. Δεν θέλει μάλλον, δεν θέλει ο άνθρωπος να πιστέψει. Δεν το συμφέρει να πιστέψει, γιατί ξέρεις τι, άμα πιστέψει, πρέπει να είναι καλός άνθρωπος. Να μην πηγαίνει με άλλες γυναίκες, να μην απατά τη γυναίκα του, να πηγαίνει εκκλησία, να νηστεύει. Τα θεωρεί αυτά δέσμευση, σαν να το βάζει σε ένα καλό. Δεν μπορούμε πλέον, ειδικά οι νεότερες γυναίκες. Ναι. Αυτό όμως είναι ελευθερία. Έτσι. Γιατί άμα έχεις το πάθος της γυναικομανίας ή του τζόγου, είσαι δούλος, λέει ο Απόστολος Παύλος, σε αυτό που νικέσαι, σε αυτό είσαι και δούλος. Σ' αρέσει ο τζόγος, είσαι δούλος του τζόγου. Σ' αρέσουν οι γυναίκες, είσαι δούλος της γυναικομανίας. Σ' αρέσει το ψάρεμα, είσαι δούλος του ψαρέματος. Καλά, αυτό δεν είναι αμαρτία, εντάξει, αυτό να πω ότι και αυτά χρειάζονται. Εντάξει. Εμείς ήρθαμε πρώτη φορά με ψάρεμα, όχι τα άλλα, όχι. Με τον Νίκο και παρατηρήσαμε έτσι ότι δεν υπάρχουν, έχει νέους, αλλά όχι τόσο όσο. Πολλούς ξένους Και πολύ ξένους. Πολύ ξένους. Κοίταξε, η καλογερική είναι κάλεσμα. Είναι Όχι μόνο για τους καλογερούς, για τους προσκυνητές, όσον αφορά τους προσκυνητές. Τι. Δηλαδή παρατηρήσαμε πολλούς ξένους και δεν έρχονται τόσο οι νέοι. Είπαμε, εντάξει. Στο γήπεδο λέει θα πηγαίνανε. Αυτό, δηλαδή δεν έρχονται. Αυτά είναι μυστήρια πράγματα, δεν μπορώ να τα εξηγήσω. Ένα είναι σίγουρο ότι ο Θεός δίνει, επειδή είμαστε όλοι πλάσμα του Θεού, και οι Κινέζοι, οι Ιαπωνέζοι, όλοι. Ο Ιησούς Χριστός τη Δευτέρα Παρουσία θα κρίνει τον κόσμο, όχι ο Μωάμεθ. Και το λέει στο Κοράνι. Το λέει στο Κοράνι. Και την Παναγία τη σέβονται και τον Άγιο Γεώργιο του σέβονται. Τον φοβούνται μάλλον και την Παναγία του. Και φυσικά υπάρχουν και πάρα πολλοί κρυπτοχριστιανοί στην Τουρκία. Σε όλο τον κόσμο υπάρχουν κρυπτοχριστιανοί. Σε όλο τον κόσμο. Υπάρχουν. Γιατί ο Θεός αποκαλύπτεται με ένα δικό του τρόπο. Πολύ μυστήριο τρόπο αποκαλύπτεται. Κατάλαβες. Γιατί βλέπει τις ψυχές του καθενός, λέει αυτός είναι δεκτικός. Κατάλαβες. Δεν είναι ευκαιρίες φυσικά σε όλους, αλλά ένας που θα το δουλέψει πιο πολύ και ο Θεός θα του δώσει πιο πολλές ευκαιρίες. Γιατί είναι δεκτικός, τον δέχεται, του ανοίγει την πόρτα. Έχεις μια φωτογραφία που χτυπάει ο Χριστός, μια πόρτα. Δεν ξέρω αν έχετε δει, μια πόρτα που χτυπάει ο Χριστός. Ναι. Αυτή είναι η καρδιά του κάθε ανθρώπου. Σε όλους χτυπάει την πόρτα. Άλλος την ανοίγει, άλλος δεν την ανοίγει. Γιατί είχε δώσει την ελευθερία. Όχι σαν τον Μωάμεθ με το σπαθί και θέλοντας και μη σκόβει το κεφάλι. Τι αυτό είναι, σωστό αυτό το πράγμα τώρα. Το Ευαγγέλιο λέει: όσοι θέλει, ελευθερία έδωσε ελευθερία σε όλους τους ανθρώπους. Και αυτό είναι το σωστό πιστεύω. Ελευθερία. Λοιπόν, αυτά εν ολίγης. Λέω 3 ευρώ, αλλά μάλλον κορδεύω τον εαυτό μου. Εδώ αγαπητά μου αδέρφια βλέπετε εικόνες της Παναγίας. Δεν είναι Σολυμίτισσα. Δεν είναι Πορταΐτης. Αυτά ήδη είναι παραγγελία. Ναι, τα φτιάχνω, δεν είναι παραγγελία. Ναι. Η Πορταΐτισσα είναι ο Άγιος Δημήτριος.
Αυτά πατέρα, άμα θέλει κάποιος να πάρει, πώς κάνει δηλαδή, πώς μπορεί να παραγγείλει? Αυτά τηλεφωνικά και τα στέλνω. Τα δανεικών πρώτα. Τα περνάω δεύτερο χέρι τώρα. Θα κολουστράρετε δηλαδή. Ναι, δεύτερο χέρι. Πιο καλά είναι. Δεν ξέρω τώρα. 4 ευρώ λέω είναι ένας καφές. Νομίζω 5 ευρώ καλά είναι. Όχι 5 ευρώ δεν θέλω, όχι. Αλλά μέχρι 4. Όχι 5, όχι δεν θέλω, όχι. Αγαπητά μου αδέλφια, βλέπετε εδώ στα Κατονάκια, στην έρημο του Αγίου Όρους, στο επίγειο Παράδεισο, βλέπετε τις δημιουργίες εδώ των Αγιορείτων Πατέρων. Βλέπετε μια εικόνα της Παναγίας και των Αγίων. Πορτα Είναι αίτησα. έτοιμο, ναι. Πορτα αίτησα. Βλέπετε που είναι έτοιμη για παράδοση. Όπως βλέπετε ετοιμάζουν κι άλλα να ξεραθούν. Μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο στο ησυχαστήριο, αγαπητά μου αδέλφια, για να παραγγείλετε, να έχετε ένα κομμάτι εδώ του περιβόλι της Παναγιάς στο σπίτι σας. Αυτά που φτιάχνουν εδώ οι Αγιορείτες Πατέρες, αυτές τις δημιουργίες. Βλέπετε εδώ υπάρχουν και τα εργαλεία εδώ που εργάζονται και κάνουν χειροποίητες. Εδώ βλέπετε πως γίνεται. Όλα αυτά είναι φτιαγμένα με χέρι. Εικόνες έτοιμες εδώ. Αυτά έχουν άλλες τιμές, το οποίο άμα ενδιαφέρει κανένας λέει υπάρχει και μεγαλύτερο μεγέθος. Εδώ βλέπετε πόσο μεγάλο είναι εικόνες. Έχω πάρει και εγώ μία έτσι εικόνα έτσι ωραία μεγάλη της Παναγίας Ιεροσαμιλιώτισσα και το έχω σπίτι μου. Εδώ βλέπετε όλα οι μηχανήματα κόβουν, κάνουν τα ξύλα, όλα γίνεται χειροποίητα. Εδώ βλέπετε τις μεγάλες εικόνες. Να βλέπετε της Παναγίας εδώ, μεγάλη εικόνα. Αυτά αγαπητά μου αδελφιά. Έχει και εδώ σφραγίδες στο πρόσφορο και αυτά επίσης όλα είναι χειροποίητα. Όποιος ενδιαφέρεται και θελήσει να έχει μια εικονίτσα σπίτι μπορεί να επικοινωνήσει τηλεφωνικά, να αφήσει ένα ηχητικό μήνυμα. Αν δεν το σηκώνει ο Αγιορείτης Πατέρας, μπορείτε να αφήσετε στο μήνυμα τι θέλετε και να αφήσετε και το τηλέφωνο σας για να μπορεί να καλέσει όταν το ακούσει ο Αγιορείτης Πατέρας για να σας απαντήσει και να σας μιλήσει και να σας πει. Αυτά αγαπητά μου αδέλφια. Το τηλέφωνο του ησυχαστηρίου είναι, θα σας γράψω στις περιγραφές, εκεί θα το δείτε το τηλέφωνο. Εδώ αγαπητά μου αδέλφια στην έρημο βλέπετε ότι οι Αγιορείτες Πατέρες δεν έχουν ελεύθερο χρόνο, αλλά έχουν πάντα ο χρόνος τους είναι περιορισμένο σε εργασίες. Σε εργασίες να εργαστούν. Τώρα θα βγούμε και λίγο έξω να σας δείξω και εδώ, γιατί έχουν και χωράφια εδώ πέρα. Βλέπετε, χωράφια, έχουν και τα μοδάρια που θέλουν να τα καθαρίσεις, να τα ταΐσεις. Εδώ βλέπετε πως είναι και ξύλα κόβουν όλα
Αυτή είναι η καθημερινότητα των Αγιορείτων Πατέρων, που είναι ασκητές ερημίτες εδώ στην έρημο του Αγίου Όρους. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, το τηλέφωνο για τυχόν παραγγελίες, και αν θέλετε κάποια παραγγελία θα γράψω στις περιγραφές. Ακόμη και βατοπεδινό ψαλμό, την Γερά Μονή Βατοπεδίου. Είναι το φορτωμά. Το Θωμά. Φορτωμάς. Φορτωμά. Συγγνώμη, δεν είναι βατοπεδινό ψαλμό, είναι το φορτωμά. Όσοι ξέρουν, ναι. Όσοι ξέρουν, γιατί εγώ δεν τα γνωρίζω, γι' αυτό αυτά. Κοιτάξτε, μέγεθη, σας έχω δείξει. Αυτά, αγαπητά μου αδέλφια. Υγεία, ευλογία, μακροζωία και καλό καρδιά σε όλο τον κόσμο. Να είστε πάντα καλά, ενωμένοι και αγαπημένοι. Δεν πάμε καλά, κάνε προσευχή για να πάμε καλύτερα. Α, μη στεναχωριέσαι, μη στεναχωριέσαι. Ο Θεός είναι μεγάλος. Έχει πίστηση στο Θεό και μη φοβάσαι. Διαβάζεις την Καινή Διαθήκη. Αυτό να κοιτάξεις. Όταν έχω χρόνο, ναι. Όχι όταν έχεις χρόνο. Η Καινή Διαθήκη, Ξέρω. άκου, η Καινή Διαθήκη διαβάζεται με σύστημα και συνέχεια. Τα άλλα τα αφήνουμε στην πάντα, δεν μας χρειάζονται τα άλλα. Η Καινή Διαθήκη είναι ο ίδιος ο Θεός. Κατάλαβες. Έτσι είναι. Έτσι ακριβώς είναι. Τι κάνει ο σύζυγός σου? Καλά είναι κι αυτός. Μπράβο. Κι αυτός καλά είναι. Δεν μου λες από πού παίρνεις τηλέφωνο? Μιλάμε με το τηλέφωνο του κυρίου Νίκου, με το Χοντρούλη. Ναι, του Βοντρούλη. Είπα να σε πάρω τηλέφωνο στο σταθερό, αλλά με λέει αφού είμαι εγώ εδώ πέρα. Να πάρει ευχή, να πάρει ευχή. Είδες τι κάνει η τεχνική. Η τεχνική είδες τι κάνει. Κάνει καλά, αλλά κάνει και κακά. Είναι πώς θα το χρησιμοποιήσεις. Ναι, βέβαια. Άμα το χρησιμοποιήσεις για καλό, Ναι, καλό θα είναι. μπράβο. Μπράβο Μαρία, έτσι είναι. Να είσαι λεβεντιά. Έτσι σε θέλω. Έτσι σε θέλω να είσαι. Μπράβο. Τώρα πόσα παιδιά έχεις? Πάλι πόσα. 3 έχω, καλά εκεί έμεινα. Α, 3 παιδιά και 3 εγγόνια. Ωραία παιδί μου, ποιος σε βλέπει? Το Γιώργο που είδες τώρα, τον Νίκο που είναι στον Καναδά που είναι παπάς και τη Ναι. Μαριάννα. Και η Μαριάννα. Αυτός που με δείξεις ποιος είναι? Ποιος ήταν αυτός που με δείξεις? Ο Γιώργος? Αυτός που είδες τώρα, Ναι, αυτός που τώρα. ο Γιώργος. Ποιος Γιώργος είναι, ο δεύτερος? Ο δικός μου ο Γιώργος, ο δικός μου, το Ναι. παιδί μου. Ναι, δεύτερο παιδί. Πρώτος είναι ο Γιώργος. Πρώτος είναι. Ο δεύτερος είναι ο Νίκος. Εντάξει, καλά. Μου τον πήρες αγκαλιά και μου τον έφερες που ήταν μες στις τρίχες, που ήταν γεμάτος τρίχες. Τρίκης ήταν. Καλά και τρίκες. Και οι τρίκες καλές είναι. Και οι τρίκες καλές χρειάζονται. Ναι. Έγινε παπάς ο Γάλλος. Ποιος? Ο Γιώργος? Ο Νίκος. Α, έγινε, θα γίνει. Έγινε. Ναι καλέ, δεν τον είδες αφού στον είχα στείλει φωτογραφία και τον είδες. Όχι μόνο, για δείξε μου αν τον έχεις. Δείξε μου. Τώρα δεν τον έχω. Θα του στείλω στον κύριο Νίκο να στα δει, να στα δείξει. Καλά. Καλά, δεν πειράζει. Καλά, να είσαι καλά. Να σε δώσω και ένα φυλάκι. Έχεις και δαχτυλίδι.
Έχει και δαχτυλίδι, Και δαχτυλίδι έχει. Δεν έχω δαχτυλίδι. Τι πάθαμε. Εσύ μεταβάζεις κάτω, κράτα εκεί πέρα. Κράτα εκεί πέρα. Κράτα εκεί πέρα. Αχ, τι να κρατήσω παραπάνω, δεν ξέρω τι να κρατήσω. Από πού να κρατηθώ η καημένη. Τι να πεις, τίποτα. Κρατιέμαι. Τίποτα να μην πεις. Να ευχαριστήσεις και τον κύριο Νίκο, ο οποίος είναι φίλος μεγάλος δικός μου. Το ξέρω, εγώ τον πήρα και τον είπα ότι έπεσες, για να ξέρει. Για να έρθει να σε δει. Τον ήξερες και τον πήρες, ή σε συστήσαν. Σε σύστησε κανένας άλλος. Εμείς η αστυνομία, είσαι αστυνομία. Μ' αγαπάς καλέ, πες μ' αγαπάς. Αν σ' αγαπώ, ποιον αγαπώ περισσότερο ρε σε χλαμάρα? Εσένα. Εγώ τώρα έπρεπε όπως είσαι εδώ στη φωτογραφία να σε πιάσω, να σε φιλήσω. Να σε φιλήσω και να μην ξεκολλάω. Να μην ξεκουλάς, πουλάκι μου εσύ. Γλυκούλη μου εσύ. Ναι. Σε ευχαριστώ που πήρες και να πεις και πολλά ευχαριστώ στον κύριο Νίκο, γιατί είναι πολύ καλός. Το λένε και εκείνο και αυτόν Νίκο το λένε. Νίκο εμένα και Νίκο και αυτόν. Ναι. Είναι λίγο χοντρούτσικος. Λίγο. Μια σταλίτσα είναι, μια σταλίτσα. Σ' αγαπάει όμως. Σ' αγαπάει. Καλά παπάκι μου, ξεκουράσου. Εντάξει, να προσέχεις και εύχομαι καλή μεγαλοβδομάδα και καλή Ανάσταση. Αμήν, πολύ πουλάκι μου. Αμήν. Κάνει καμιά προσευχή, Ευχαριστώ και εσένα την ίδια και τον κύριο Νίκο, ο οποίος πήρατε τηλέφωνο και μου δώσατε αυτήν τη χαρά την οποία εγώ δεν θα μπορούσα να τη δω πουθενά. Τώρα σε είδα πως ήσουν και πως είσαι τώρα. Τώρα έγινες παλικάρι, λεβεντιά, μακριά μαλλιά. Να είχα και εγώ λίγα μαλλιά, τέτοια μακριά μαλλιά. Εγώ στα έκανα. Δεν πεις ότι τα έκανες εσύ. Εσύ τα έκανες. Ναι. Τι είναι, φτιαγμένα είναι αυτά. Ναι, τι, τα μαλλιά μου είναι. Τα ριζικά. Ναι, βρε, ναι. Ναι. Αυτό να βλέπεις. Θα βλέπεις τι μαλλιά σου έδωσα. Εγώ δεν έχω τέτοια μαλλιά. Εγώ είμαι άμυαλος. Όχι άμυαλος, άμαλιος. Δεν πειράζει, εγώ έχω μαλλιά, εσύ έχεις γένια. Έχεις και γένια. Άντε να σε κάνουμε παππούλι. Να έρθεις εδώ να πάρεις τη θέση τη δικιά μου. Ναι. Κοίτα να κάνεις καμιά προσευχή για μένα γιατί τη χρειάζομαι. Κοίταξε, εγώ δεν αφήνω ούτε στιγμή για σας όλους. Όλους με τη σειρά. Από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο. Στο Γιώργο κάτω και στην αυτή που βρίσκεται, φευγάτος δεν είναι ο Γιώργος. Ο Γιώργος είναι εδώ. Ο Νίκος είναι φευγάτος. Όχι ο Γιώργος είναι ο μεγάλος που είναι έξω. Είναι μαζί μου, εδώ μένει. Στη Θεσσαλονίκη. Εδώ μένει. Ναι, μαζί μου. Ο Νίκος είναι που έφυγε στην Πενικλά. Τι είναι? Ο Νικόλας. Ναι. Φίλοι. Αυτός είναι στον Καναδά, αυτός είναι έξω. Καλά. Θα σου στείλω εγώ μετά, θα στείλω στον κύριο Νίκο, θα στείλω φωτογραφία πάλι τον Νίκο να τον δεις που έγινε παπάς. Θα σου στείλω και τα μωρά να τα δεις, τα εγγόνια, τα δισέγγονά σου να δεις. Ναι. Έχεις 3 δισέγγωνα, 3. Τόσο έχουμε, τι με πέρασε εμένα. Άντε. Αυτό είναι. Άντε. Έχουμε μια μικρή τσαούσα, όχο,
Έχει και κορίτσι. Ναι. Θα μοιάσει τη μαμά. Τη μαμά θα μοιάσει. Ναι. Καλά. Όλα καλά. Να είσαι καλά, παππούσκι. Να είσαι καλά, να προσέχεις, ναι. Ναι, προσέχω, μη στεναχωριέσαι. Και εμένα με αγαπάει ο κόσμος εδώ πέρα. Το ξέρεις. Επιστρέφουνε. Με αγαπάνε. Καλά Μαρία, καλά. Καλά πουλάκι μου, καλά. Να είσαι καλά. Να προσέχεις. Ναι. Να εύχεσαι. Εύχομαι από το πρωί μέχρι το βράδυ. Άλλη δουλειά δεν κάνω. Εγώ προσεύχομαι. Εγώ είμαι μισός παπάς. Δεν είμαι ολόκληρος παπάς, είμαι μισός. Δεν πειράζει. Εγώ την ευχή σου θέλω. Του κυρίου να την πάρεις. Όχι να την πάρεις, την έχεις παρμένη από μικρή. Από μικρή την έχεις. Το έπλυνα. Το κομποσκίνη του Γέροντα Γιδεών. Κοιτάξτε. Ναι. Αυτό είναι. Ήταν άλλο χρώμα Και πώς άλλαξε έτσι. το έπλυνα γι' αυτό. Αν και έχει μείνει λίγο από τα χέρια του Ναι. που το δούλευε. Με αυτό δούλευε συνέχεια. Κοίτα εδώ. Το έχει πολλά χρόνια και ο Σταυρός είναι. Ο Σταυρός έμεινε όπως είναι. Σκούρο μαύρο. Ναι. Το Γέροντα. 72 χρόνια μέσα στην έρημο. Ναι. Πάτερ Φρόσιος 71. 71 ο Πάτερ Φρόσιος. Χωρίς να βγει έξω. Όχι, βγήκε, εντάξει. Είχε βγει ο πατέρας. Ο Γεωργιδών περίπου 60 χρόνια δεν βγήκε. Βγήκε κάποια ενδιάμεσα δηλαδή. Το 55 λέει, 50-55 βγήκε τελευταία φορά. Από τότε δεν ξαναβγήκε. Εδώ πατέρα. Δεν είναι η αγαπημένη μου, η Γοργορπίκο. Το κιλάκι του πατέρα. Αυτή είναι η εικόνα μου. Βασίλειο εδώ. Τα εικόνες μου. Το κρανίο αυτό. Ο Γερακλήμης. Ο Γερακλήμης. Το έχω παρηγοριά. Και εδώ είχα από το πόδι του το στό και μου ζητάγανε κάποιοι Ρώσοι. Κοιτάξτε ωραίο χρώμα. Ναι, Γερακλήμης, ναι. Και ευτυχώς που είχα κάτσει ένα το πόδι του, πολύ ωραίο χρώμα. Και έδωσα από εδώ λίγο, έκοψα. Ναι. Εδώ είναι από το γεροθεολόγο ένας γέροντας κουφός. Και εδώ είναι το Γερογεδόν. Γερογεδόν. Ναι. Και έχω και εδώ λείψα να το, γιατί μου ζητάνε κάποιοι. Το Γέροντα Γεδόν. Ναι, το Γεδόν, ναι. Είναι το Γεδόν. Το ζητάνε πολλοί οι αδελφοί μας από Σερβία και Μάθαν, ναι. Και Ρωσία εκεί που είναι. Έχω και από το Πατεπλάσιο. Και έχω εδώ, σαν μικρό στο φυλάκιο. Και μου το έκανε δώρο πρώτο να φύγει από τη ζωή γιατί το γεροκόμισα. Ναι. Και είναι ένα κομποσκίνη σχεδόν 50 χρονών. Μια φορά το έπλυνα. Φτιαγμένο από τους παλιούς γεροντάδες. Και με αυτό κάνω τον κανόνα, το 300. Τα κομποσκίνητα, την ευχή. Κοίτα πώς έχουν γίνει, δηλαδή πόσα προσευχές έχουν κάνει εδώ. Ναι. Το έχουν, κοίτα εδώ. Ναι. Μιλάμε για... Αυτά είναι ευλογίες των γεροντάδων, ναι. Χρόνια τώρα, το δουλεύω του έχουν λιώσει, πώς να σου πω. Ναι. Δηλαδή είναι μάλινο. Από το μάλινο έχει το δίωμα όσο το δουλεύεις από το λάδι του χεριού, από το σώματος, το συντηρεί. Στην ουσία λειτουργεί σαν συντηρητικό, ναι. Ναι. Μάλινο, ωραίο.
Είναι το πιο ανθεκτικό στην ουσία, γιατί συντηρείται από το λάδι, έτσι, ναι. Απλά δεν θέλει να τραβιέται, ναι. Να ζορίζεται. 300. Μπορεί να είναι και πάνω από 50 χρόνια. Δεν ξέρω πόσα χρόνια το έχει ο Γεροκλήμης. Ναι, το μαζεύουμε έτσι, να είναι. Ναι. Μάλιστα. Κάτσε, πού είναι το πολύ, γιατί δεν κάνει. Α, εδώ είναι. Αυτός είναι ο Ιωσήφ. Ιωσήφ ο Τζόζεφ. Ιωσήφ Χωσέ Μουνιόζ. Ναι. Αυτός είναι ο Ιωσήφ. Ναι. Μου στείλαν από την Αμερική, μας στείλαν αυτή την εικόνα, Αχα. που τον έχουν Άγιο γιατί μπορεί να είναι, ναι, δεν ξέρουμε. Αμφρόση γράφει καλά. Αμβρόσι, ναι. Και πιστεύουν κάτω, Ιωσήφ. ναι, ότι ο Γεροκλήμης τον έκανε μοναχό. Μπράτη Ιωσήφ, ναι, Αμβρόσι. Τώρα εμείς δεν γνωρίζουμε κάτι τέτοιο, αν τον έκανε μοναχό ή αν ήταν δόκιμος. Εδώ κάτσε μερικές μέρες. Τώρα, αλλά δεν ακούσαμε ότι τον έκανε ο Γεροκλήμης μοναχό ή αν ήταν δόκιμος. Τέλος πάντων, μπορεί να έγινε αλλού, δεν ξέρω. Και είναι αυτός που κρατούσε την εικόνα. Την εικόνα, την πορταΐτισσα, το αντίγραφο που είχε κάνει ο γέροντας, ο Χρυσόστομος, ο δεσπότης, ο Θηβών και Λεβαδίας, ο γέροντάς μας. Και όταν την έφτιαξε, ήταν εδώ στο κελί μας 2 χρόνια. Έτσι. Ήταν εδώ στο κελί μας 2 χρόνια. Και δεν ξέρω, με αποκάλυψη επέτρεψε ο Θεός. Και ήρθε ο Ιωσήφ με έναν γνωστό του. Δεν ξέρω από πού, τι τους καθοδήγησε να έρθουν εδώ πέρα. Και ήταν στο αγιογραφείο μας αυτή η εικόνα, η πορταΐτισσα. Και είδαν όλες τις εικόνες και κάτι τον κέντρισε, τον επηρέασε να σε μια έλξη σε αυτή την εικόνα, ότι ήθελε να την πάρει. Αυτή την αγιογραφία που ήταν. 40x50 ήταν. Και επέμενε. Στην αρχή δεν το δεχτήκανε, αρνηθήκαν να το δώσουνε. Λέει είναι εικόνα του αγιογραφείου και δεν μπορούμε να τη δώσουμε. Ότι είναι τόσο αγιογραφείο δεν μπορούμε. Μετά ξαναεπέμενε, έκασε μια μέρα, την άλλη μέρα παρακάλεσε και ο Χρυσόστομος, ο γέροντας, τον Γεροκλήμη. Παρακάλεσε. Τελικά, μετά από ό,τι μου είχε πει και εδώ ένας γείτονάς μας, ότι το έκανε από μόνος του, αυτοβούλος δηλαδή, έτσι, ναι. Πήρε την απόφαση, ίσως ρώτησε και κάποιον άλλον και την έδωσε και κάποιοι παραπονηθήκαν. Λέει, Γέροντα, γιατί το έκανες αυτό, λέει, τι να χαρίσει εικόνα, πώς. Και στην ουσία τη χάρισε. Δεν την πούλησε, τη χάρισε αυτή την εικόνα. Αν και μερικοί σκανδαλιστήκαν πατέρας, αλλά τελικά εντάξει, κάναν πίσω και την πήρε την εικόνα. Νομίζω έδωσε κάποιο αντάλλαγμα με κάποια λείψανε και έτσι. Και την πήρε και την πήγε στην Αμερική. Έτσι. Από όταν μετά γύρισε στην Αμερική, μετά από 1-2 μήνες, άρχισε να μυροβλίζει, να βγάζει Άγιο Μύρο. Στην αρχή λέγανε ότι έβγαζε από τα αστέρια, από τα άστρα, έτσι, ναι. Και μετά έβγαζε από το χέρι, εδώ αυτά. Ναι. Και παρέμεινε, ναι, μετά άρχισε να μυροβλίζει για πολλά χρόνια, νομίζω μέχρι 16-17 χρόνια, μέχρι που του σκοτώσανε εδώ στην Αθήνα, στο Κάραβελ. Και την κρατούσε ο Ιωσήφ και ζούσε σαν μοναχός. Ζούσε έτσι με την εικόνα, παρέα, εκεί στο κελί που ήταν, στο Τζόρνταβιλ, Καναδάς τι είναι. Και ήταν και, επειδή ήταν και πολύ πλούσιος, ο πατέρας του ήταν ναύαρχος του Ισπανικού στόλου, ο πατέρας του, αλλά δεν είχε ανάγκη από χρήματα και δεν έπαιρνε από πουθενά χρήματα. Δηλαδή, όπου πήγαινε και την πήγαινε την εικόνα για να προσκυνήσουν ο κόσμος, από εδώ από εκεί, Καναδά, Αμερική, δεν ξέρω αν πήγε Αυστραλία. Τελευταία είχε έρθει στη Βουλγαρία. Και υπάρχουν στιγμιότυπα που πήγε εκεί πέρα και προσκύνησε όλος ο κόσμος, έναν παλιό ναό. Και το επόμενο ταξίδι του ήταν να πάει στη Ρωσία. Έτσι, και περιμένα πάρα πολύ εναγωνίως, έτσι, με πολύ μεγάλη αγωνία να προσκυνήσουν οι Ρώσοι. Και μου είχαν πει κάποιοι Ρώσοι ότι όταν θα ερχόταν ο Ιωσήφ με την εικόνα στη Ρωσία, θα προσκυνούσε σχεδόν
η μισή Ρωσία θα έβγαινε στον δρόμο για να προσκυνήσει την εικόνα. Αλλά κατά παραχώρηση Θεού, θέλημα Θεού δεν ξέρω, δεν επέτρεψε και έλαβε αυτό το μαρτυρικό θάνατο. Έτσι. Και είχε σκοπό να κάνει και την επόμενη το επόμενο πουκάμισο σε μορφή χρυσού. Δηλαδή να τη γεμίσει με χρυσό και πετράδια, ρουμπίνια και μαργαριτάρια και πολύτιμους λίχθους. Αλλά δεν πρόλαβε να κάνει την επόμενη επένδυση. Και έτσι τον σκοτώσανε και ένας Ρουμάνος που έγινε αυτή η ιστορία, κάτω στο Κάραβελ στην Αθήνα. Δεν πρόλαβε να φύγει με το αεροπλάνο, γύρισε πίσω και τον παρακολουθούσε ένας Ρουμάνος, γιατί ήθελε μάλλον για να πάρει την εικόνα, γιατί κάποιοι τον βάλαν αυτό το Ρουμάνο νομίζοντας ότι έχει μαζί του την εικόνα, αλλά δεν την είχε τελικά μαζί του. Του κάνανε τόσα μαρτύρια και τελικά τον σκότωσε, ναι. Και τον πήρα μετά από τι λέει η ιστορία, τον πήραν μετά από 9 μέρες. Εδώ που ήταν στην Ελλάδα σκοτωμένος, πεθαμένος, μετά από 9 μέρες τον πήραν μέσα σε σακούλα με το αεροπλάνο στην Αμερική και μετά από 9 μέρες δεν μύρισε καθόλου. Ούτε μύρισε, αλλά είχε και την ευκαμψία. Δηλαδή πέρασε μαρτυρικό θάνατο, γιατί ήταν ένα παιδί της Παναγίας. Δηλαδή φύλαγε την Παναγία. Την πρωτέτησε, ναι. Και έτσι, δηλαδή, και έδειξε κάποια σημάδια. Τώρα ο Θεός ξέρει το πώς είναι στην άλλη ζωή. Ναι. Η εικόνα βρέθηκε, πατέρα? Όχι, η εικόνα δεν βρέθηκε, όχι. Είναι κρυμμένη κάπου, δεν ξέρω, σε φίλους, συγγενείς, σε κάποιο ναό, κάπου είναι. Αλλά μετά από χρόνια η Παναγία επέτρεψε έτσι για μάλλον να συνεχιστεί το θαύμα της και υπάρχει σε μικρότερη εικόνα, περίπου 20x30, μια μικρή εικόνα κολλημένη σε ξύλο, σε ένα χοντρό ξύλο, την έχω δει, υπάρχει και βιντεάκι, στη Χαβάη. Ναι, είναι η λεγόμενη Παναγία η Χαβαΐτισσα, που είναι αντίγραφο της πρωτότυπης εικόνας. Η Παναγία Χαβαΐτισσα που βρίσκεται εκεί και κάνει εκτός ότι κάνει πολλά θαύματα και βγάζει πάρα πολύ Άγιο Μύρο. Το έχω και στο κελί μου. Ναι, ένας γνωστός μας είχε πάει στην Αμερική και μας έφερε Άγιο Μύρο από την Παναγία τη Χαβαΐτισσα. Που είναι η ίδια εικόνα, απλά είναι αντίγραφο. Έτσι. Εδώ είναι ο βασιλιάς, ο Νικόλαος της Ρωσίας. Μας τον στείλανε από την Αμερική ή από Ρωσία νομίζω, ναι. Το βάλαμε έτσι. Ναι. Πολύ μορφή εικόνα. Μακριά λίγο. Εδώ είναι το αγιογραφείο. Εδώ είχε μπει ο Ιωσήφ, πάτερ λέω. Και είδε μάλλον τις εικόνες, αυτές εδώ που είναι με τον πατέρα τις εικόνες. Μας ζήτησαν πολύ Ρώσοι, αλλά αυτές είναι ανεκτήμητες αξίας. Πλέον έχουν μεγάλη ιστορική σημασία και είναι και πολλών ετών, δηλαδή έτσι, ναι. Και αυτές πλέον δεν πουλούνται, γιατί τι να πουλήσει, σαν κατασκευαστική εικόνα, σαν κατασκευή, σαν παλαιωμένη εικόνα, δεν ξέρω. Εδώ είναι η εικόνα της εικόνας του γέροντα και των παλαιών γεροντάδων. Εδώ είναι τα Ιεροσόλυμα, είναι απλές εικόνες. Και εδώ είναι κάποιες παλιές εικόνες. Και πιο μακριά έτσι. Και εδώ είναι οι παλιές εικόνες αυτές. Πολύ όμορφα Αγία Παρασκευή. Άγιος, ποιος είναι, Άγιος Κυπριανός νομίζω, ναι. Χριστού, Γοργοπίκος, Άγιος Αθανάσιος. Παλιά βάζανε, δεν ξέρανε, αλλά έχει μια φυσική παλαίωση. Βάζανε ένα χρυσό που ήταν κατώτερης ποιότητας. Και έγινε μια παλαίωση φυσική. Και μας ζητήσαν πολύ Ρώσοι, αλλά δεν μπορούν να τα πουλήσουμε. Αυτές πώς να πουλήσει, δεν μπορεί να απολογίσει την αξία τους. Ο χώρος εργασίας είναι εδώ. Ναι. Να βλέπω εδώ μια εικόνα. Εδώ είναι ο Πάτερ Αντώνιος και σε αυτό το σημείο δουλεύω εγώ. Είναι η καρέκλα. Εδώ είναι τα χρώματα τα που κάνει με τη σειρά.
Όλα αυτά τα χρώματα χρειάζονται για την αγιογραφία. Αυτά τα χρώματα είναι. Αυτά είναι όλα πέτρες, είναι πετρώματα στην ουσία. Τα Γι' αυτό... μαζεύετε εδώ γύρω-γύρω. Όχι, αυτά τα αγοράζουμε, τα καταστήματα. Α, Ναι. στην αγορά υπάρχουν. Ναι. Όλα αυτά είναι, εκτός από 2-3 που είναι συνθετικά, νομίζω εδώ το κόκκινο, γι' αυτό και ηλεκτρίζουν, κολλάνε. Όλα τα άλλα είναι πετρώματα. Δηλαδή η εικόνα, η γεωγραφία θα αλλάξει, όσο αλλάζει ένας βράχος, θα αλλάξει και η εικόνα της γεωγραφίας. Γιατί η πέτρα δεν αλλάζει χρώμα και με τον ήλιο, όσο να την κάψει, να κάνει, θα ψιλομαυρίσει. Ναι. Αλλά ναι, γι' αυτό δεν αλλοιώνεται το χρώμα της εικόνας. Δηλαδή και στον ήλιο να κάτσει δεν αλλοιώνεται γιατί είναι πέτρα. Έτσι. Και εδώ ήταν η εικόνα της Παναγίας. Σε αυτό το σημείο ήταν. Δεν υπήρχε αυτό το τέξιο. Εδώ ήταν από εδώ την πήρε η Ιωσήφ. Ήταν στον τοίχο εδώ κρεμασμένη. Ναι, εδώ την πήρε. Από εδώ τη ζήτησε από τους πατέρες. Γι' αυτό και βάλει εδώ πέρα αυτό εδώ. Ναι, σαν ανάμεση. Ναι. Σαν ανάμεση. Ναι, εδώ ήταν και σε διάσταση 30-40, 40-50, ναι. Έχει και έκθεση εδώ. Ναι. Εκθεσούλα. Εδώ είχαμε άλλη μία εδώ πέρα, είχαμε, πάλι, ναι, αυτή είναι μια... Πανέμορφη εικόνα. Ναι. Εδώ είχαμε και μια δεύτερη, μάλλον στο ίδιο σημείο, και τη ζήτησε ένας Αυστριακός. Δεν ξέρω, μάλλον υπολόγιζε ότι θα θεματουργήσει και αυτή. Αλλά... Μετά κάναμε άλλη μια τρίτη, την είχαμε εδώ, σε αυτό το σημείο, και την πήρε ένας Ρώσος. Γιατί και αυτός την πήρε με αυτό το σκεπτικό. Επειδή θεματούργησε η πρώτη, μήπως θεματουργήσει και η τρίτη, ας πούμε. Φίλε, αγάπη, νομίζω άμα έχεις αγάπη... Αυτό η Παναγία το πέτασε μια φορά, για καλό του κόσμου, έτσι φυσικά. Ναι. Γιατί εδώ δεν χρειαζόταν. Εντάξει, για μας δεν είναι... το να μυρόβλησε εδώ δεν μας έκανε καλό. Έτσι, για τους μοναχούς, δεν μας έκανε καλό, όχι. Γιατί μετά θα πλημμύριζε ο κόσμος εδώ πέρα, θα δώσουν να προσκυνήσουν, να κάνουν και άσκη που θα μας βάζουν και σε περηφάνεια και καινοδοξία και όλα αυτά. Θα μας χαλούσαν την τάξη γενικά, τους πατέρες και όλα αυτά. Όπως έχει πει πολύ σωστά κάποιος μοναχός, ότι τα θαύματα είναι για τον κόσμο. Δηλαδή, ο μοναχός δεν έχει ανάγκη από θαύματα. Ήδη πιστεύει. Να δει θαύματα αφού ήδη πιστεύει, ναι. Τα θαύματα είναι για τους λαϊκούς. Δηλαδή η Παναγία, ας πούμε, περισσότερο ήταν να ωφελήσει έξω τον κόσμο παρά εμάς. Εμάς ήδη η πίστη μας είναι αυτή που είναι. Δεν έχουμε κάποια αμφιβολία στην πίστη μας. Ναι. Και μετά μας στείλανε, είχαν κάνει ένα σωματείο στην Αμερική, λέγεται Dome Con, σαν ίδρυμα της εικόνας, έτσι είναι. Dome Con λέγεται. Και μας στείλανε από την Αμερική αυτή την εικόνα, σαν ευλογία. Και μας ζητήσαν να τα αγοράσουν κάποιοι. Αλλά είναι δώρο από αυτούς, από την Αμερική, από το Καναδά. Πανέμορφη είναι. Ναι, φαίνεται ότι είναι σλάβικο. Είναι σλάβικο στυλ, ναι, το ξέρω. Ήρθαν τελευταία 3-4 προσκυνητές και λέμε ότι αυτά και αυτά περισσεύουν. Το μάτι τους πήγε εδώ. Λέω, δεν πουλιέται αυτά. Δεν ξέρω αν θέλει ο πάτερ, ο πατατός, αλλά... Και έτσι... Αυτά εδώ οι δύο εικόνες πάνω, πατέρα. Αυτή είναι δύο παλιά έργα ρωσικού τύπου. Изгнание Адама Адама и Ева и Рад. из рая. Рая, да. Первый Первый человек... человек в раю. Ρая, да. Η έλευση, ναι, η κατοίκηση του Αδάμ και της Εύα στον Παράδεισο. Δηλαδή που τον διώξανε τον Αδάμ από τον Παράδεισο. Που έδωσε τα ονόματα στα ζώα, που ήταν, βλέπετε, ηρεμία στα ζώα, είναι ήρεμα τα ζώα και αυτά. Ο Αδάμ και η Εύα. Εντάξει, την Εύα λίγο κρυμμένη, καλυμμένη. Και ο Θεός πάνω του μιλούσε και τους έδινε εντολές και όλα αυτά, ναι. Και έκανε όλα τα αγαθά του Παραδείσου. Έτσι. Εδώ είναι πριν την εξορία, έξω το Αδάμ. Και εδώ είναι μετά την έξωση του Αδάμ. Μετά την παράβαση, έτσι, με τον Όφης που τους πλάνησε και έδωσε την κατάρα μετά ο Θεός να έρπεται στη γη, γιατί ήταν όρθιος, λέει ο Όφης.
Ο Αφής είχε όρθια στάση και μετά του έδωσε κατάρα ο Θεός να έρπεται στη γη. Ναι. Και μετά, ας πούμε, και βλέπετε τα ζώα πλέον από την ηρεμία που είχαν, αγριέψανε τα ζώα. Αγρίεψαν μετά την παράβαση. Και ο Άγγελος Κύριου που τους διώχνει. Εδώ ο Χριστός είναι περίπου έτσι. Αυτό είναι ένα ωραίο. Είναι ένα από τα παλιά έργα των πατέρων και το Αγίου Υποδρόμου. Προτού να ξεκινήσουν οι πατέρες σε βυζαντινή αγιογραφία, με το αυγό που λέμε, το κρόκο αυγό και το. Κάνανε τέτοια αναγέννηση. Η αναγέννηση είναι με λάδι. Γι' αυτό έχει αυτό το φυσικό. Είναι αγιογραφημένη από λάδι. Λινέλαιο, μάλλον, ναι, πώς λέγεται. Με λάδι, ναι. Κλασική αναγέννηση. Εδώ πατέρα τι κάνετε εδώ? Εδώ είναι τα δάκρυα της Παναγίας, αλλά δεν έχω έτοιμο τώρα. Δεν είναι τα δάκρυα. Κάνετε δηλαδή δημιουργίες αυτά. Ναι, έτσι, για το χέρι, για το λαιμό, εντάξει δεν με συμφέρει, έτσι, κάτι φτιάχνουμε έτσι, διάφορα κολλιέ. Δηλαδή ο χρόνος σας είναι πάντα περιορισμένος εδώ πέρα και... Πάντα κάτι έχουμε να κάνουμε. Να περνάει και ευχάριστα η ώρα και έχω εδώ πέτρες, χάντρες, εδώ είμαι πολύτιμες, φούντες, απλές πέτρες γυάλινες, είμαι πολύτιμες, τζέιντ είναι μια μορφή συμβολή και εδώ είναι άλλες είμαι πολύτιμες πέτρες, διάφορες, ναι. Εδώ είναι ωραίες πέτρες, αυτές είναι πολύτιμες, ναι. Μάτι τίγρη, ο αμέθιστος, τώρα ο βαδρός αρφός μου. Του αρέσουν κάτι ρητά. Η αγαθή θέληση στο Κυρίο είναι να απομακρυνθεί ο άνθρωπος από τα σπονηρίας. Η δε συγχώρεση των αμαρτιών προσφέρεται, γίνεται, όταν απομακρυνθεί ο άνθρωπος αποφασιστικός από κάθε αδικία. Παντός είδους αδικία. Όταν απομακρυνθεί, τότε συγχωρούνται οι αμαρτίες του. Αυτό αναφέρεται γενικά σε πάρα πολλά επαγγέλματα. Το να λειτουργούμε με συνείδηση, με τίμια, έτσι, και όχι με αδικία και εκμετάλλευση. Εδώ? Εδώ είναι ο Άγιος Κοσμάς, ο Τολός. Λέω φίδι εδώ με το σταυρό. Ναι. Ποιος είναι αυτό το φίδι? Ποιος είναι αυτό λέει? Ο παπάς. Ο Πάπας. Ο Πάπας του Θηρίου. Το Θηρίο. Ο Πάπας. Το Θηρίο. Ο Πάπας. Γάνεψα, ναι. Ο Πάπας. Του Βατικανού ο Πάπας. Ναι, τι είναι αντιχρίστο. Μας λέει να καταρώμεθα τον Πάπα, λέει, και να τον ονομάζουμε Αντίχριστο. Λέει ο Κοσμάς, ο Αιτωλός. Από τότε έλεγε δηλαδή. Ναι. Τον Πάπα να καταράσει, διότι αυτός θα είναι η αιτία. Έχουμε και μια εικόνα του. Αυτό που λέει το ρητό. Αυτό που λέτε, πατέρα? Όχι. Μόνο παραγγελία. Γίνεται παραγγελία, δηλαδή ναι. Όπο πανέμορφο είναι. Και όποιος θέλει να παραγγείλει δηλαδή, παίρνει τηλέφωνο στο ησυχαστήριο και το... Ναι, παραγγελία. Μπορεί να παραγγείλει. Εδώ βλέπω έχετε και το ένα στρατιώτη εδώ. Ναι. Ο Ροδιόνοφ με τους Τσετσένους που το μάρτυρος Ροδιόνοφ. Που του ζήσαν να βγάλει το σταυρό και δεν το έβγαλε. Ενώ μπορούσαν μόνοι τους. Και ήθελε να το βγάλει μόνος του, λέει. Δεν το έκανε. Αφού επέμεναν και δεν έβγαλε το σταυρό από το λαιμό το ίδιος, τον αποκεφαλίσανε. Και έχει δείξει και σημεία στον τάφο του. Έτσι μου λένε κάτι Ρώσοι, ναι. Έχει δείξει και σημεία. Μαρτύρησε, κοίτα να δεις με 9 χρονών. Άμα του κόψουν το κεφάλι, αν αυτό δεν είναι μαρτύριο, τι είναι? Ναι. Τι είναι τότε? Πατέρα, θέλω να σας ρωτήσω για το ησυχαστήριο εδώ στα Κατουνάκια, πώς
από όσο θυμάστε, ας πούμε, και όσο ξέρετε, πώς ξεκίνησε η αδελφότητα που λέγεται εδώ, αδελφότητα Κλιμαίων, από όσο ξέρω ονομάζεται εδώ. Αδελφότητα συνοδεία. Ναι. Πώς έχει γίνει, δηλαδή, πώς ξεκίνησε όλο η αδελφότητα. Αυτό μάλλον. Αν και δεν ξέρω πολλά πράγματα από τους γεροντάδες που ζήσαμε, έτσι, από αυτά που μας είπανε, τη ζωή τους, έτσι, σποραδικά βασικά, γιατί δεν μας ανέφεραν έτσι με πολλή λεπτομέρεια. Τα βασικά στοιχεία είναι ότι η συνοδεία ξεκίνησε κάτω από την Κερατέα. Ήταν ο Γεροκλήμης, ο μεγάλος γέροντας, που ήταν δεξί χέρι του ομολογητή μας, του Αρχιεπισκόπου του Μαθαίου, και ήταν κάτω στην Κερατέα πολλά χρόνια. Γεννήθηκε, νομίζω το 17 πρέπει να γεννήθηκε. Και ήταν με άλλους μοναχούς, εδώ, τους μετέπειτα γεροντάδες, τον Γέροντα τον Χρυσόστομο, τον Θηβόν που είναι τώρα της πόλης μας, τον Πάτερ Βλάσιο, τον Κασιανό, τον Χρύσανθο, τον Ευστράτιο, ο Πάτερ Μερκούρης ήταν, ο Πάτερ Εφρόσινος, έτσι. Ο Πάτερ Μερκούρης που ήταν απέναντι ήταν περίπου 7, 8, 10 άτομα έτσι γενικά, και γίνανε κάποιοι πειρασμοί τότε στο μοναστήρι μας, τέλος πάντων, εν ολίγης, και ήθελε από ό,τι μου είχαν πει οι πατέρες, ήθελε ο Γεροκλήμης να πάρει τα καλογέρια, έτσι, να δουν πού θα μονάσουνε. Και κάτι του είχαν πει να πάνε στα Ιεροσόλυμα. Νομίζω πήγε στα Ιεροσόλυμα ή είδε πως είναι έτσι, αλλά οι πατέρες οι άλλοι, τις συνοδείες που ήταν πιο κοντά στο Γεροκλήμη, δεν τον άφησαν. Μάλλον, δεν τον επέτρεψαν γενικά, έτσι, δεν θέλουν να πάνε προς τα Ιεροσόλυμα, ήταν μέσα στον κόσμο όλα αυτά, ναι, και μάλλον είχαν ακούσει για το Αγιώρος, το ευλογημένο περιβόλι της Παναγίας, όλα τη χάρη της Παναγίας, τη σκέπη, την ευλογία, τα μοναστήρια, που ήταν ένας άλλος τόπος ιδιαίτερος. Σίγουρα δεν συγκρίνεται με το Ιεροσόλυμα, με τους Αγίους τόπους, εννοείται. Και τον παρακάλεσαν να μην πάνε προς τα πέρα, προς το Ιεροσόλυμα, και τελικά αποφασίσαν να έρθουν στο Αγιώρος. Κάποια στιγμή βρήκαν την ευκαιρία, μετά από κάποια σκάνδαλα που είχαν γίνει, έτσι, ήταν και αφορμή, έτσι, μετά από ένα πειρασμό παίρνουμε διαφορετικές αποφάσεις, και πρωτοήρθαν εδώ με τους 6-7 πατέρες νομίζω, και ένας γείτονάς μας τα ξέρει πολύ καλύτερα, αυτά τα λίγα που ξέρουμε, και ήρθαν εδώ, σίγουρα σκανδαλιστήκαν τότε από το μοναστήρι που φύγανε, από την Κερατέα, και ήρθαν σε 2 περιόδους, για να μην φανεί ότι φύγαν όλοι μαζί, φύγανε σε 2 περιόδους έτσι γενικά. Πρώτα φύγαν οι 7 νομίζω, και μετά φύγανε άλλοι 5, στο σύνολο 10-12, κάπου εκεί πρέπει να ήταν. Και όταν μαζευτήκανε, αρχίσαν να ψάχνουν πού θα πάνε. Και νομίζω αρχίσαν να ψάχνουν, πήγαν πρώτα σε Ξηροποτάμου, καθίσαν κάνα 2 χρόνια σαν εργάτες, εκεί δουλεύανε, αλλά κατώσαν το ζήλο εννοείται, δεν είχαν επαφή με το μνημόσυνο, με τα μοναστήρια. Τους αγάπησαν τόσο πολύ οι πατέρες, που θέλουν να τους κάνουν μέσα, να τους αφήσουν μέσα στο κοινόβιο, δηλαδή να τους κάνουν και προϊσταμένους, να τους δώσουν εξουσία, αξιώματα και αυτά, διακονήματα κιόλας. Αλλά δεν θέλανε οι πατέρες να μείνουν εκεί. Μετά πρέπει να πήγαν λίγο στα βουλευτήρια, περάσαν σε άλλα μέρη με το Γεροκλήμη από την Κολιτσού, πήγαν από εδώ από εκεί. Δεν τους επανάπαβε, δεν επαναπαυόντουσαν σε άλλα σημεία. Και μετά ακούσαν εδώ ότι υπάρχει ένα ησυχαστήριο, εδώ, που είναι εγκατελειμμένο, ερημικό και έτσι. Δεν κατοικούσε κανείς, μιλάμε για την εποχή του 62 τότε, το 1962, ναι. 62 με 63 κάπου εκεί ήταν, ναι. Και αποφάσισαν να μείνουν εδώ, στο ησυχαστήριο, ναι. Το οποίο ήταν σε πολύ άσχημη κατάσταση, πολύ κακή κατάσταση, που ήταν χάλια εδώ τα πράγματα, γενικά τα κτίσματα, τα κτίρια, και άρχισαν να δουλεύουν, να εργάζονται, να κάνουν έτσι, την ανακαίνιση του κελιού. Το εξωτερικό μέρος του Αγιογραφείου δεν υπήρχε καθόλου, αυτός ο χώρος ήταν γενικά αυτό που είδαμε πάνω κάτω, με τα μεγάλα ντουβάρια, σχεδόν 80 πόντους, είναι τα παλιά σπίτια, ξέρετε, με πλήνθους, με τη λάσπη, με καλάμια μέσα, με ξύλα, πλήνθους και πέτρες και τέτοια, ναι. Που είναι και αντισυσμικά, έτσι, είναι πολύ καλά σπίτια και είναι ζεστά. Αυτά τα σπίτια τα παλιά τα φτιάξανε με πατέρες με πολύ σοφία. Γιατί ένα χοντρό ντουβάρι δεν μπαίνει ούτε η ζέστη ούτε το κρύο. Το χειμώνα είναι ζεστό, λόγω ότι
απομακρύνει το κρύο, δεν έρχεται μέσα, δεν κρυώνει εύκολα το ντουβάρι όπως είναι σήμερα τα τσιμέντα, και το καλοκαίρι δεν μπαίνει εύκολα η ζέστη μέσα και είναι πιο δροσερά. Και μετά κάνουν την ανακαίνιση εδώ, φτιάξανε τα γύρω μέρη, κάτω σπηλιές, την εκκλησία τη φτιάξανε, έξω την αποθήκη που φτιάξαμε και εμείς αργότερα και τα υπόλοιπα μέρη όλα αυτά, ναι. Δουλέψαν πάρα πολύ σκληρά οι πατέρες και τότε ήταν και ο γέροντας πολύ αυστηρός. Ακόμα και στη διατροφή, στην εστία, στην άσκηση, εδώ κάναν πάρα πολύ αγώνα. Ακολουθίες, αρρυπνίες, πολύ ωραίες αρρυπνίες, πολύ αυστηρό τυπικό, πολύ αυστηρή υπακοή στο γέροντα. Ο γέροντας ήταν της παλιάς σχολής. Ναι, δηλαδή και η διατροφή, από ό,τι θυμάμαι, το τυρί ήταν σπιρτόκουτο. Το τυράκι που βάζει ήταν σπιρτόκουτο. Αν έβαζε παραπάνω, τον μάλλον το μάγειρα. Τα σίκα, ας πούμε, στην εστία της Σαρακοσίας και έτσι που βάζαμε όταν κάναμε ξεροφαγία, τα σίκα ήταν 6, όχι 7, 6. 6 σίκα. Και έκανε έτσι, το φαγητό λιτοδίατο και αυτά. Και λίγο εδώ καρποφορήσανε, αυξηθήκαν, δηλαδή κάνουν τον αγώνα τους οι πατέρες. Μετά από χρόνια ήρθαν κάποιοι δόκιμοι που δεν παρέμειναν, άλλοι φύγανε. Εμείς μετά ήρθαμε το 92. 91, 92, 93 ήρθαμε αρκετά καλοκαίρια. Οι πρώτοι γεροντάδες που γνωρίσαμε, που ήταν της παλιάς σχολής, όπως είπαμε, ήταν πολύ, πολύ αυστηροί γενικά και από τη ζωή τους, γιατί ήταν 2 γενναίες πίσω από εμάς, έτσι, που ζήσανε με άλλα πρότυπα, με άλλες συνήθειες, γενικά διαφορετικός τρόπος επιβίωσης, ζούσαν σε σκληρές συνθήκες, καταστάσεις. Κάποιοι από τους πατέρες περάσαν και πολέμους, όπως ο Γεροκλήμης πολέμησε στο αλβανικό μέτωπο, έτσι, και άλλοι γεροντάδες, παλαιοί. Τότε οι πατέρες που βρήκαμε εδώ ήταν ο Γεροκλήμης βασικά, που ήταν από ένα χωριό της Θήβας, Αμπελοχώρη νομίζω, το Θηβών. Μετά ήταν ο Πάτερ Φρόσονς που ήταν από την Παντάνα Σαρεθύμνου, από την Κρήτη. Ο Πάτερ Βλάσιος που ήταν από τον πόρο της Τριζηνίας, είχε μπει και στη σχολή εμποροπλιάρχων. Πάτερ Κασιανός με τον αδελφό του Πάτερ Νεκτάριο ήταν καθαροί τέτοιοι, από την Κονέσα Πανάκτου και από τη Βιωτία. Εκεί, ναι. Αρβανίτες. Ναι. Και ήταν και αυτοί εδώ πέρα. Ο γέροντας ήταν από το Οροποτό Τρικάλων, ο Χρυσόστομος, ο γέροντάς μας, με τον αδερφό του, τον Πάτερ Δωρόθο. Ήταν και Πάτερ Δωρόθος, χωρημένος, ναι, που σκοτώθηκε πέρα στα βράχια έξω στην αποθήκη και πήρε το όνομά του γιατί σκοτώθηκε μπροστά στον αδερφό μου, τον Πάτερ Δωρόθο. Ήταν 3-4 μέτρα μπροστά όταν έπεσαν τα βράχια και του πλακώσανε. Αλλά ο Θεός ήθελε να πάρει τον Πάτερ Δωρόθο και το γέροντα, και όχι τον αδελφό μου. Και πήρε το όνομά του, έτσι, ναι. Και, ναι, και οι δύο αυτοί ήταν αδέρφια, ο Πάτερ Δωρόθος με τον Χρυσόστομο. Και εκεί έγινε, στο Οροποτό του Τρικάλων, ναι. Από εκεί, Τρικάλινη, ναι. Πρώτα έφυγε ο Πάτερ Χρυσόστομος. Γιατί όλα τα κανόνιζε ο Πάτερ Δωρόθος, ήταν πάρα πολύ σκληρός και αυστηρός και στην πίστη και στη ζωή.